Το θέμα αυτό που σας λέω, κύριε Κωστόπουλε, η μισή Νέα Δημοκρατία στηρίζει τον Τσίπρα, το αποκάλυψε με δηλώσεις του ο Ευάγγελος Βενιζέλος. Κανένα στη Νέα Δημοκρατία, κύριε Λιάτση, δεν στηρίζει τον Τσίπρα και η εντύπωσή μου είναι ότι κάθε μέρα που περνάει όλο και περισσότερες Ελληνίδες και Έλληνες δεν στηρίζουν τον Τσίπρα. Δεν μπορώ να αντιληφθώ και κατ' επέκταση δεν μπορώ να κρίνω και την τοποθέτηση αυτή του κυρίου Βενιζέλου, η οποία δεν αντιλαμβάνουμε τη σκοπιμότητα μπορεί να έχει. Πάντως είναι σίγουρα εκτός πραγματικότητας. Και εγώ έχω μία εξήγηση. Πραγματικά επιτρέψτε μου να πω ότι είναι από εκείνα τα οποία κανείς δεν είναι εύκολο να χαρακτηρίσει σε συνέχεια και της αρχής της εκπομπής μας όσον αφορά το περιστατικό με τον κύριο Χιώτη. Είναι κρίμα να ακούει κανείς από ανθρώπους που έχουν διαδραματίσει πολιτικό ρόλο στα πράγματα σε υψηλό επίπεδο τέτοιες τοποθετήσεις, οι οποίες κατά την άποψή μου δεν οδηγούν πουθενά γιατί είναι επί της ουσίας αβάσιμες. Η δήλωση του Βαγγέλη Βενιζέλου, για να σας δώσω εγώ τώρα μία εξήγηση, ότι μέσα στη Νέα Δημοκρατία υπάρχει ένας ανεπίσημος, λέει, τρίτος κυβερνητικός εταίρος, είναι πολύ βαρύ αυτό που λέει ο κ. Βενιζέλος. Αναδεικνύει από την άλλη, φίλες και φίλοι, την ένταση που επικρατεί στον χώρο της παλιάς εξουσίας που δεν αντέχει να βλέπει τον Αλέξη τον Τσίπρα και τον ΣΥΡΙΖΑ στην κυβέρνηση. Είναι μερικοί από την οικονομική ολιγαρχία που δεν θέλουν να είναι ο κύριος Τσίπρας στην κυβέρνηση. Ο πρώην πρόεδρος του Πασόκα εκτιμά ότι η κυβέρνηση δεν στηρίζεται μόνο από το ΣΥΡΙΖΑ και του ΑΝΕΛ, αλλά και από μια τρίτη δύναμη, όπως είπαμε. Και φαίνεται λοιπόν ότι ο κύριος Βενιζέλος, κύριε Κωστόπουλε, γνωρίζει πάρα πολλά για τη Νέα Δημοκρατία, για τις τάσεις και τα όσα συμβαίνουν αυτή τη στιγμή στη Νέα Δημοκρατία. Και εσείς έχετε μια εικόνα, είμαι σίγουρος γι' αυτό. Προφανώς τα ξέρει και ο κύριος Κυριάκος Μητσοτάκης, αλλά προτιμήθηκε στη συμπαρούσα φάση να τα πει, φίλες και φίλοι, ο Ευάγγελος Βενιζέλος και να μην τα πει ο Κυριάκος. Πολλοί πρώην συμμητικοί, αλλά και πρώην συνεργάτες του κυρίου Βενιζέλου έχουν ήδη προσχωρήσει στη Νέα Δημοκρατία του Κυριάκου Μητσοτάκη. Αυτό είναι γνωστό, το γνωρίζετε κι εσείς. Και σε επίπεδο συμβούλων, όχι μόνο. Και εξαπορρίτων συνεργάτες του πρώην Πρωθυπουργού του κ. Κώστα Σιμίτη είναι αυτή τη στιγμή στο επιτελείο του Κυριάκου Μητσοτάκη. Εγώ εκτιμώ ότι θα έχουμε εξελίξει στο κόμμα της Νέας Δημοκρατίας. Εμείς, κύριε Λάτση, για να ξεκινήσω από το τελευταίο, θέλουμε ανθρώπους, στελέχη από όλους τους πολιτικούς χώρους να έρθουν κοντά στη Νέα Δημοκρατία. Γι' αυτό και η Νέα Δημοκρατία το τελευταίο διάστημα με τον νέο της αρχηγό, τον Κυριάκο Μητσοτάκη, κάνει συγκεκριμένες προσπάθειες προκειμένου να ανοίξει προς την κοινωνία, δίνοντας δυνατότητα στους πολίτες να συμμετέχουν στη Νέα Δημοκρατία με διάφορους τρόπους. Και αυτό ίσως είναι που ενοχλεί κάποιους. Εγώ εξακολουθώ και πιστεύω κάθετα ότι στη Νέα Δημοκρατία δεν υπάρχει τέτοιο θέμα και πραγματικά δεν αντιλαμβάνομαι γιατί το βάζει ο κ. Βενιζέλος, ο οποίος προφανώς δεν γνωρίζει τι γίνεται εσωτερικά στη Νέα Δημοκρατία. Στη Νέα Δημοκρατία θέλω να πιστεύω ότι το σύνολο των στελεχών είναι αντιμνημονιακή. Και είναι αντιμνημονιακή όχι μόνο στη Νέα Δημοκρατία, στα περισσότερα σοβαρά κόμματα της χώρας, γιατί δεν μπορώ να πιστέψω ότι υπάρχουν. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι υπάρχουν πολίτες. Αντιμνημονιακή με ποια βάση το λέτε αυτό? Το μνημόνιο. Και από τη στιγμή που μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία των μνημονίων, είναι προφανές ότι θα πρέπει να βγούμε μέσα από μια συγκεκριμένη σοβαρή αντιμετώπιση από πλευράς μας, παραγωγική αντιμετώπιση, το συντομότερο δυνατό από αυτά. Άρα δεν μπορώ να πιστεύω ότι υπάρχουν με την σκληρή έννοια μνημονιακή, αλλά αντιμνημονιακή. Και ο κύριος Κυριάκος Μητσοτάκης είναι αντιμνημονιακός. Και προσωπικά είναι αντιμνημονιακός και ο κύριος Μητσοτάκης. Η δικιά μου εκτίμηση είναι ότι κατά βάση ο κύριος Μητσοτάκης προφανέστατα και είναι αντιμνημονιακός, διότι δεν θα ήθελε μνημόνιο και από τη στιγμή που μπήκαμε, εάν είχε στα χέρια του τη διακυβέρνηση του τόπου, θα έκανε όλες εκείνες τις κινήσεις προκειμένου να βγούμε από το μνημόνιο, από τα μνημόνια το συντομότερο δυνατό, αλλά με μια τελείως διαφορετική πολιτική από αυτή που αυτή τη στιγμή ασκεί ο ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος στην πραγματικότητα μας βάζει όλο και περισσότερο μέσα στα μνημόνια και δεν είναι τυχαίο ότι πάμε σε τέταρτο μνημόνιο, το οποίο στην πραγματικότητα είναι το δεύτερο μνημόνιο το οποίο δημιούργησε ο ίδιος ο ΣΥΡΙΖΑ. Η ίδια κυβέρνηση Τσίπρα, η οποία πριν από λίγους μήνες τα έσκιζε, τα μνημόνια τα πέταγε στον δρόμο Σφεϊβολάν, χάριζε τον έμφυα, επέστρεφε συντάξεις, ανέβαζε τους μισθούς και σήμερα κάνει τα τελείως ανάποδα, τα οποία οδηγούν τα πράγματα σε όλο και χειρότερη κατασκευή. Λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, να λέμε αλήθειες, κύριε Λιάτση, και όχι σαν αυτές που ακούστηκαν νωρίτερα για τον Πρωθυπουργό, και θα έπρεπε κανείς αναμφισβήτητα να τις κατακρίνει και να δείξει το ότι όταν είσαι δημόσιο πρόσωπο, όταν εκφέρεις δημόσιο λόγο, είτε είσαι δημοσιογράφος είτε είσαι πολιτικός, πρέπει να είσαι πάρα πολύ προσεκτικός σε αυτά που λες, γιατί αυτοί που σε ακούνε δεν σε κρίνουν ως απλό πρόσωπο, αλλά ως δημόσιο πρόσωπο. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην υποπέπτεις σε ατοπήματα τα οποία θίγουν το πολιτικό σύστημα και κατ' επέκταση την κοινωνία. Για να έρθω λοιπόν στο ότι πρέπει να λέμε την αλήθεια,
μιλήσαμε για ελάφρυνση χρέους. Εδώ μιλάμε για μια υποσχετική, τελείως στον αέρα, η οποία έρχεται και δίνεται από πλευράς κυβέρνησης ως αντιστάθμισμα για όλα εκείνα τα μέτρα τα οποία επιπλέον ερχόμαστε να πάρουμε, μέτρα τα οποία ως θυσίες το 2014 δεν ήταν σε καμία περίπτωση απαραίτητες και απαραίτητα και σήμερα έρχονται και επιβάλλονται ως αναγκαία. Και αυτό γιατί? Διότι από τον Ιανουάριο, σχολέστε με το 2015, η κυβέρνηση ολιγόρησε μαθαίνοντας του Κασίδη το κεφάλι. Αυτό ήταν ξεκάθαρο, διότι δεν υπήρχε κανένας συντονισμός και κανένας μπούσουλας σε κανένα επίπεδο πολιτικής, πόσο μάλλον στην οικονομία. Με αποτέλεσμα, μετά από συγκλονιστική καθυστέρηση, την οποία την παραδεχόντουσαν οι πάντες, ήταν κοινό μυστικό. Φτάσαμε το καλοκαίρι, όπου πράγματι άλλα κόμματα του Ελληνικού Κοινοβουλίου, της ελληνικής πολιτικής ζωής τόπου, στην πραγματικότητα ήρθαν και έβαλαν πλάτη για να μην καταστραφούμε, για να μην βγούμε από την Ευρωζώνη, για να μην χρεοκοπήσει η χώρα μας σε όλα τα επίπεδα. Και στη συνέχεια, ενώ υπήρχε αυτό το γερό πάτημα και στην πραγματικότητα υποστήριξη στον κύριο Τσίπρα και στην κυβέρνησή του, μια ενδυνάμωση της φαρέτρας του προκειμένου να διαπραγματευτεί, να πάρει μέτρα και να έρθει να αξιολογηθεί, προκειμένου να μπορέσουμε να βλέπουμε το μέλλον πλέον τελείως διαφορετικά, συνέχισε με μια καθυστέρηση η οποία από τον Οκτώβριο έφτασε σήμερα, με αποτέλεσμα να είναι υποχρεωμένος και πάρα πολλά μέτρα να πάρει, αλλά και να μπει σε μια διαδικασία επιβάρυνσης με έναν δεύτερο κόφτη πέρα από τις ρυθμίσεις οι οποίες υπήρχαν ήδη στο παρελθόν προς αυτήν την κατεύθυνση. Θέλω όμως, κλείνοντας, να προσθέσω ότι πέρα από την είτε είναι ασχετοσύνη, είτε είναι μια λανθασμένη ταξική προσέγγιση, κατά την άποψή μου, όλο αυτό το πράγμα το οποίο συνέβη τους τελευταίους μήνες από πλευράς ΣΥΡΙΖΑ, υπάρχει ένα αντίστοιχο ατόπιμα το οποίο επιβαρύνει την κατάσταση και νομίζω ότι δυσχεραίνει πάρα πολύ και κοινωνικά τον τόπο μας, φέροντας σε αντιπαράθεση ακόμη και ομάδες πολιτών μεταξύ τους. Και έρχομαι στο ασφαλιστικό, το οποίο αναμφισβήτητα πλέον έχει γίνει και ανέκδοτο, δεν είναι ασφαλιστικό, είναι ένα βαρύ φορολογικό. Πριν προσπάθησα να πω στον κύριο Παυλίλη, αλλά δεν μου επέτρεψε, ότι ο κύριος Κατρούγκαλος, ο οποίος στην πραγματικότητα εκφράζει αυτή την κυβέρνηση και δεν είναι τόσο μετρημένος όπως ο κύριος Παυλίδης, γύρισε και είπε ξεκάθαρα ότι όσοι φοράνε γραβάτα που κυκλοφορούν στον δρόμο τα παίρνουν, οικονομάνε και εμείς θα τα πάρουμε από αυτούς. Επιτρέψτε μου να ολοκληρώσω, γιατί πριν δεν με αφήσατε. Πριν δεν με αφήσατε. Όχι, απαντούσα, θα ακούσετε ξεκάθαρα. Ολοκληρώστε, κύριε Κωστόπουλε, για να πάμε παρακάτω. Σας μιλώ σε ένας άνθρωπος ο οποίος προέρχεται από την πραγματική οικονομία και σήμερα, όντας και γραμματέας επιστημονικών φορέων της Νέας Δημοκρατίας, έχω τη δυνατότητα καθημερινά να μιλάω με δεκάδες, με εκατοντάδες επιστήμονες, με μηχανικούς, με γιατρούς, με δικηγόρους, με εκπροσώπους όλων των επιστημονικών επαγγελμάτων. Να πούμε για τους δικηγόρους, οι οποίοι φοράνε γραβάτα και είναι με ένα φάκελο κάτω από τη μασχάλη και περιμένουν στα σκαλιά της Ευελπίδων για να πάρουν μια υπόθεση, για να κόψουν ένα γραβάτα. Επιτρέψτε μου να τελειώσω. Ούτε έχω πρόβλημα με τις γραβάτες και εξακολουθώ να φοράω γραβάτα και θα φοράω γραβάτα και ας ο κύριος Κατρούγκαλος με απειλεί ότι θα μου τα πάρει. Θα μου επιτρέψετε να ολοκληρώσω. Γιατί πριν δεν με αφήσατε. Αλλιώς δεν θα είχα κανένα πρόβλημα. Σας ζήτησα το λόγο, αλλά δεν μου επιτρέψετε. Ο κύριος Κατρούγκαλος δεν φοράει γραβάτες, φοράει χειροποίητες γραβάτες, μαντιλάκια και ακριβά μανικετόκουμπα. Και αντιμετωπίζει τους συναδέλφους του σαν να είναι από άλλο πλανήτη. Τελειώνω, κύριε Λιάτσα, και λέω ότι οι επιστήμονες στον τόπο μας, και ειδικά οι νέοι επιστήμονες, οι οποίοι σύμφωνα με τα επίσημα στατιστικά της Ευρωπαϊκής Ένωσης αποτελούν την πιο μορφωμένη νέα γενιά Ευρωπαίων, είναι άνθρωποι οι οποίοι μοχθούν, είναι στο δρόμο με ή χωρίς γραβάτα για το μεροκάματο, και μια κυβέρνηση η οποία τους υποσχόταν λαγούς με πετραχίλια, σήμερα έχει να τους τα πάρει όλα. Ευχαριστώ πολύ. Κλείνω και με ένα παράδειγμα αυτό το μηχανικό. Κλείστε όμως, γιατί το έχετε πει 3 φορές ότι κλείνετε. Δεν μιλάω. Για να πάμε έχετε παρακάτω. απόλυτο δίκιο, αλλά τα πράγματα είναι πάρα πολύ σοβαρά. Ναι, αλλά πρέπει να κάνουμε λίγο πιο με ταχύτητα την κουβέντα, γιατί έχουμε πολλά θέματα. Ναι. Το ξέρετε ότι πέρσι παραπάνω από 1.500 μηχανικοί κατέθεσαν τις άδειές τους. Το ξέρετε ότι επίσημα σήμερα το Τεχνικό Επιμελητήριο λέει ότι το 2016 θα υπάρξει ρεκόρ μηχανικών που θα καταθέσουν αίτησή τους. Το ξέρετε ότι παραπάνω από τους μισούς μηχανικούς δεν πληρώνουν τις ασφαλιστικές τους εισφορές. Το ξέρετε ότι οι περισσότεροι νέοι μηχανικοί δεν πηγαίνουν να δώσουν εξετάσεις στο Εθνικό Επιμελητήριο γιατί δεν μπορούν να πληρώσουν τις ασφαλιστικές εισφορές στο ΤΣΜΕΔΕ. Αυτή είναι η σημερινή κατάσταση. Τι κάνετε για αυτό το ασφαλιστικό εσείς? Εσείς τι κάνετε, πείτε μας. Εσείς τι κάνετε? Γιατί δεν ακούτε τον κύριο Γιαννίτση? Δεν είναι σύντροφός μου ο κύριος Γιαννίτσης, ο οποίος είπε ότι το μεγαλύτερο ποσοστό του χρέους είναι από την ασφαλιστική ζημιά.
Τόσα χρόνια εμείς δεν κάναμε τίποτα. Αλλά σε 7 μήνες φέραμε ασφαλιστική μεταρρύθμιση, φορολογική μεταρρύθμιση. Φέρνουμε αναπτυξιακό νόμο και φέρνουμε μεταρρύθμιση της δημόσιας διοίκησης. Αυτός που θα έρθει. Και της δημόσιας διοίκησης. Σε 7 μήνες τα φέραμε αυτά. Το ασφαλιστικό το ακουμπήσατε καθόλου. Εγώ που τον διαβάζω αυτό το οποίο αντιλαμβάνομαι ως επαγγελματίας είναι ότι μόνο σε επενδύσεις δεν οδηγεί. Δεν μου απαντάτε όμως. Μεταρρύθμιση ασφαλιστικό γιατί δεν κάνατε. Εμείς είμαστε ανεπαρχείς και μας Ευχαριστώ κύριε Κωστόπουλε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Το χθες πληρώνουμε σήμερα όμως. Πάμε να δούμε τον κύριο Κατσίκη. Ευχαριστώ. Αυτό κάνει. Κύριε Κατσίκη.